λοιπόν, όπως βλέπεις είμαι μέσα στα μάξι. Πέμπτη σήμερα, δεν σου μίλησα καθόλου γιατί φυσικά και ήμουν στο μαγαζάκι της καρδιάς μας. Είμαι λίγο γελιστερή στην ώρα και δεν ξέρω γιατί. Τέλος πάντων, το πολύ μου το έχω κάνει έτσι σαν προβατάκι σήμερα. Λοιπόν, πήγα για κάτι δουλίτες και αυτά, πήρα και τις υψωτεσούλες μου, μια χαρά είναι. Και ναι, ό,τι άλλο θα κάνουμε σήμερα, γιατί πιστεύω θα κάνουμε πραγματάκια και τα απόγευμα, θα σας πάρω φυσικά εννοείται μαζί. Λοιπόν, όπως βλέπεις έχω ετοιμαστεί και έβαλα για πρώτη φορά έτσι ένα λίγο πιο σκούρο κραγιονάκι. Έχω φορέσει ένα t-shirt, τζινάκι από κάτω και backpack δερμάτινο. Είμαι έτσι, αγνοήστε εδώ το χάος πίσω. Φόρεσα ένα τζινάκι, σνίκεράκια, αυτό και το βάψιματάκι μου είναι αυτό εδώ. Λοιπόν, έχω πλύνει εδώ την φριτέζα μου, είναι έτοιμη, έχω τελειώσει και με τις δουλειές μου, να σου δείξω και το φαγητό μου. Έχω φτιάξει χοιρινή τηγανιά και θα το συνοδέψω λογικά με λίγο ριζάκι. Έχει γίνει πάρα πολύ όμορφη, μοσκοβουλάει. Και εάν σε ενδιαφέρει να σου πω και τελικά, εκτός από το κρεατάκι μου φυσικά έβαλα μπόλικο κρεμμύδι, λάδι, μουστάρδα, αλάτι, πιπέρι, μοσχοκάριδο, κανέλα και αποξηρεμένο δυόσμο. Έβαλα τα δύο βασιλικούδια εκεί. Παιδιά, έχουμε πολύ ζέστη, όπως μπορείς να δεις. Αλλά ναι.